απόλυτο παιχνίδι μόδας ξεκινά. 5 γυναίκες από όλη την Ελλάδα, με διαφορετικές ηλικίες και στυλ, ρίχνονται στη μάχη για την ανάδειξη της Shopping Star. Οι υποψήφιες μας αποκαλύπτουν το στυλ τους και ζουν μια περιπέτεια αγορών σε περιοχή έκπληξη. Εγώ είμαι τέλειο, όπου και να με στείλετε θα τα καταφέρω. Και οι πέντε έχουν μια πολύ ευχάριστη αποστολή. Να ψωνίσουν ρούχα, παπούτσια και αξεσουάρ σύμφωνα με το θέμα που αλλάζει κάθε εβδομάδα. Στην προσπάθειά τους έχουν αντιπάλους τον χρόνο που είναι περιορισμένος και το budget που είναι συγκεκριμένο. Θα μπορούσα να το φορέσω σε ένα yacht party, γιατί ως γνωστόν έχω συνηθίσει να πηγαίνω στο yacht party. Όλοι οι φίλοι μου εκεί συχνάζουνε. Κατά τη διάρκεια των αγορών τους φυσικά δεν λείπουν και οι ανατροπές. Αγία μου Κατερίνη. Τα μαλλιά και το μακιγιάζ τους τα επιμελούνται μόνες τους στο καμαρίνι του Shopping Star. Μέσα σε 20 λεπτά, υπό το άγρυπνο βλέμμα των υπολείπων υποψηφίων. Στη συνέχεια, οι διαγωνιζόμενες ανεβαίνουν στην πασαρέλα και βαθμολογούνται από τις συμπαίκτριές τους. Η Shopping Star της εβδομάδας αναδεικνύεται κάθε Παρασκευή μετά και τη βαθμολογία της Fashion Expert Βίκη Σκαγιά. Η υποψήφια που θα έχει συγκεντρώσει τη μεγαλύτερη τελική βαθμολογία θα είναι η νικήτρια του Shopping Star και θα έχει κερδίσει 1000 ευρώ. Η νικήτρια του Shopping Star για αυτή την εβδομάδα είναι... Δευτέρα, η Βίκη Καγιά ανακοίνωσε το θέμα αυτής της εβδομάδας του Shopping Star. Total white look, αλλά πάντα chic και πάντα κλασικό. Την εβδομάδα άνοιξε η Κατερίνα. Σχολιάστηκε για τις ερωτηματολογικές της επιλογές. Παντρεύεσαι, κορίτσι μου. Ήθελες νεφικό και το πήρες. Να το ρούχο σου. Δεν στάθηκε τυχερή στο παιχνίδι του φακέλου και έχασε 20 ευρώ. Ολοκλήρωσε τις αγορές της, βγήκε με αυτοπεποίθηση στην πασαρέλα, κρίθηκε... Μου λείψανε τα σκουλαρίκια και ένα καλύτερο μπλουζάκι. Και βαθμολογήθηκε με 7 στα 10. Την Τρίτη, η Κωνσταντίνα έκανε τα ψώνια της στο Μοσχάτο. Σχολιάστηκε για τις επιλογές της... Φορώ ένα κιμονό, μου αρέσει το ύφασμά του. Είναι σαν τραπεζομάντρι. Ο φάκελος της στέρισε 6 πολύτιμα λεπτά... Δεν κατάφερε να ολοκληρώσει τις αγορές της. Κρίμα που δεν πρόλαβες τα αξεσουάρ. Πιστεύω ότι χωρίς αυτά το σύνολο δεν τα βγει ολοκληρωμένο. Περπάτησε στην πασαρέλα, κρίθηκε... Το σύνολό της δεν την κολάκευε. Και βαθμολογήθηκε με 6 στα 10. Την Τετάρτη όργωσε τις αγορές η Σοφία. Το μπούστο μου είναι εκπληκτικό, ούτως ή άλλως, αλλά με το μπλουζάκι αυτό δίνω ρεσιτάλ. Σχολιάστηκε για τις επιλογές της. Με σενεύει λίγο εδώ πέρα, αλλά εντάξει, αφού έφαγα τα σουβλάκια μου, καλά να πάθω. Ήξερες ότι θα πας για ψώνια και φάγε σουβλάκια. Ο φάκελος της χάρισε 30 ευρώ. Τρόμαξε καλέ, πώς κάνεις έτσι. Επέλεξε το ιδανικό για εκείνη σύνολο. Κρίθηκε. Το μόνο που δεν μου άρεσε ήταν που ήταν τα παπούτσια της λίγο στενά. Και βαθμολογήθηκε με 7,25 στα 10. Χθες Πέμπτη έκανε τις αγορές της η Ντιάνα. Δεν συνετίζω να φοράω ρομαντικά ρούχα, το συγκεκριμένο όμως μου αρέσει αρκετά. Σχολιάστηκε για τις ερωτηματολογικές της επιλογές. Αυτή η μόδα με τα τσόκερ και τα κλειστά πρέπει να καταργηθεί, δεν μου αρέσει. Έχασε 5 πολύτιμα λεπτά από το παιχνίδι του φακέλου. Ολοκλήρωσε τις αγορές της, επέλεξε το ιδανικό για εκείνη total white σύνολο, κρίθηκε... Ήτανε πολύ κομψή και μου άρεσε που δοκίμασε κάτι διαφορετικό από αυτό που φορά συνήθως. Και βαθμολογήθηκε με 7 στα 10. Σήμερα είναι η σειρά της Νικόλ. Προτού όμως πάμε στο σπίτι της, να σας υπενθυμίσω ότι μπορείτε να συμμετέχετε ενεργά στο Shopping Star και να μας λέτε τη γνώμη σας στο my.star.gr. Θα θέλαμε να μας πείτε ποια από τις 5 υποψήφιες είναι η αγαπημένη σας. Πείτε μας τη γνώμη σας και διεκδικήστε ένα σετ καλλιτικών. Μπορείτε να συμμετέχετε στην κλήρωση συμπληρώνοντας τη φόρμα που θα βρείτε στο my.star.gr. Αφού δείτε και την πασαρέλα της Νικόλ, πείτε μας ποια υποψήφια είναι η δική σας αγαπημένη. Η Shopping Star αναδεικνύεται από τη βαθμολογία των συμπαικτριών της και φυσικά της Fashion Expert Βίκη Σκαγιά. Παρ' όλα αυτά, θα θέλαμε να μάθουμε και τη δική σας άποψη. Καλώς ήρθατε. Πάμε να δούμε τα ρουχαλάκια μου. Γεια σου Νικόλο Μορφούλα.
18 χρονών φοιτήτρια και μεσεμεδάκι. Μήπως είναι η μαμά? Κοντά στο Βασιλικό ποτίζεται και τηλεόραση. Νικόλ, πολύ ωραίο το σπίτι, αλλά λείπει κάτι που να το κάνει φοιτητικό. Ας πούμε μια διακόσμηση από μισοφαγωμένα τόστ. Εδώ κοιμάσαι. Να και τα ρούχα σου. Βρισκόμαστε στη δουλεύα της αδελφής μου, επειδή εγώ μένω στην Πάτρα και έχω ξεχωρίσει κάποια πολύ λατρεμένα μου κομμάτια. Πάτρα, ναι. Τι ωραία που είναι. Φιλιά πολλά. Ακόμη μια που πέρασε ωραία στο καρναβάλι. Το πρώτο είναι αυτό το φόρεμα που έχει αυτή την πολύ ιδιαίτερη δαντέλα, χρώμα κίτρινο. Ωραίο φορεματάκι. Πιστεύω ότι σου ταιριάζει αρκετά. Εγώ δεν προτιμάω την δαντέλα γενικώς στις εμφανίσεις μου, αλλά σε σένα νομίζω ότι τα ταιριάζει πολύ όμορφα. Το συνδυάζω σε ιδιαίτερες περιστάσεις, όπως που είχε σε γάμο και συγκεκριμένα της φίλης μου. Ό,τι πρέπει για γάμο να το φοράς. Μ' αρέσει το πατρόν του φορέματος που είναι κοριτσίστικο. Μ' αρέσει και η φούστα που ανοίγει, έχει πάρα πολύ ωραίο μήκος. Οι χρυσές δαντέλες σου πάνε γιατί είσαι μελαχρινή και έχεις αυτή την αλαβάστρινη επιδερμίδα. Μια χαρά για το γάμο της φίλης με χρυσά πέδιλα, φαντάζομαι, και χρυσά κοσμήματα, ωραία. Για να δούμε και το επόμενο σύνολο. Ένα ακόμη αγαπημένο μου κομμάτι είναι αυτό το φόρεμα. Oh. Το οποίο έχει πολύ ωραίο, ωραίο άνοιγμα πίσω στην πλάτη και το έχω βάλει σε βαφτίσια. Δεν θα το πιστέψεις. Τι? Είχα ένα ίδιο. Και το πέταξες. Όταν ήμουν 7-8 χρονών. Πρόχριστου. Μικρή μου πριγκιπισούλα, τι ωραίο το φόρεμά σου. Μ' αρέσει το χρώμα. Μ' αρέσει το κόψιμο. Μ' αρέσει ο φιόγκος. Μπράβο, είναι τέλειο. Το συνδυάζω με μια λευκή γόβα. Και μ' αρέσει πολύ που είναι πουά. Επειδή είσαι πολύ μικρή και φρέσκη και τριανταφυλένια, με όλους αυτούς τους φιόγκους και όλα αυτά τα κοριτσίστικα, μπορείς μια χαρά να το υποστηρίξεις. Αν θες να το κάνεις πιο αιχμηρό, προσπάθησε να το βάλεις με flat παπούτσια και όχι με τα κούνια. Είμαι ένα ξύφος. Και επειδή δεν μπορεί να λείπει το κόκκινο χρώμα από την ντουλάπα μας, ναι. Ένα πολύ ωραίο φόρεμα που έχει αυτό το θεσπέσιο άνοιγμα μπροστά. Θεσπέσιο. Το έχω συνδυάσει με μαύρες γόβες και πάω παντού, ακόμα και σε κλαμπ. Ωραίο κόκκινο. Σαν το μαλλί σου. Μου αρέσει το σχέδιο που έχει μπροστά. Δεν μας είπες το μήκος του. Δεν μας είπες πόσο μας χρέωσες. Τα κοντά μου αρέσουν πάρα πολύ, γι' αυτό και τα προτιμώ λίγο τις ηλικίες μου. Αυτό το φόρεμα μου άρεσε πιο πολύ απ' όλα. Νομίζω ότι θα αναδεικνύει το σώμα σου. Σταμάτα. Μου άρεσε πολύ και το άνοιγμα μπροστά. Έχει κάτι το σεξι. Νιώθω πάρα πολύ όμορφα γιατί είναι πολύ άνετο και πιστεύω μου ταιριάζει αυτό το χρώμα. Ιδιαίτερα για το καλοκαίρι, μέσα ηλιοκαμένη με χρυσά κοσμήματα, μου αρέσει πάρα πολύ. Και θα ήθελα να το δω το βράδυ με ψηλές μαύρες εσπαντρίγες με κορδέλες. Ώρα να δούμε τα παπούτσια της Νικόλ. Σνίκερς με λεοπάρ λεπτομέρεια. Και τώρα θα σας δείξω κάποια από τα αγαπημένα παπούτσια. Το πρώτο ζευγάρι είναι αυτό εδώ τα πέδιλα. Ναι. Είναι λουστρίνη και έχουν πολύ ωραία λουράκια. Τα συνδυάζω πολύ εύκολα με φόρεμα κοντό και το φοράω κυρίως βράδυ. Ωραίο πέδιλο με πολύ χοντρό σύγχρονο τακούνι, ωραία και τα λουράκια. Το λουστρίνη είναι οκ, δεν γυαλίζει πάρα πολύ, μια χαρά. Μαύρο, κλασικό, διαχρονικό. Ναι. Παρόλο που δεν φοράω χαμηλά πέδιλα. Κρίμα. Αυτά θα τα φορούσα. Τα προτιμώ γιατί με βολεύει το χοντρό τακούνι και είναι πάρα πολύ άνετα. Όμορφα παπουτσάκια, μου αρέσουν τα λουράκια. Ποίημα. Θα προτιμούσα όμως ένα λεπτό τακουνάκι ασένα. Το επόμενο παπούτσι που θα σας δείξω, ναι, είναι αυτές οι αναπαυτικές εσπαντρίγες. Έχουν χρώμα καμέλ. Καμέλ. Μου αρέσουν πάρα πολύ και συνδυάζονται πολύ εύκολα στην καθημερινότητά μου. Τα φοράω κυρίως πρωί έως και απόγευμα. Καμέλ είναι το χρωματάκι, αλλά δεν πειράζει. Το ζευγάρι είναι πολύ ωραίο. Μ' αρέσει για μια ωραία βόλτα το απόγευμα και όλες τις ώρες της ημέρας. Είναι πάρα πολύ μοντέρνες και πολύ βολικές. Μπορείς να τις βάλεις με τα πάντα το πρωί. Το ιδιαίτερο αυτών των παπουτσιών είναι ότι είναι από φυτό εσπάρτους. Παρόλο που έχω σπουδάσει τρίτη δέσμη και έχω ασχοληθεί με φυτά, δεν το ξέρω. Και το τελευταίο παπούτσι που θα σας δείξω είναι αυτά τα πέδιλα που έχουν ένα πολύ ιδιαίτερο χρώμα. Εσπάρτους κι αυτά. Είναι αρκετά αναπαυτικά, αν και έχουν λεπτό τακούνι, και τα φοράω κυρίως σε βραδινές εξόδους με τις φίλες μου στην Πάτρα. Όμορφα πέδιλα, με μικρή πια από μπροστά. Μου αρέσει πάρα πολύ το χρώμα. Απλά, μια χαρά. Είναι μπλε ρουά και είναι πάρα πολύ ιδιαίτερο. Μ' αρέσει η πλατφόρμα σε αναλογία με το τακούνι, είναι πάρα πολύ ωραίο και κάνει και 70's και είναι ωραίο. Τέλειο παπούτσι, φανταστικό χρώμα, νομίζω πρέπει να μου τα δανείσεις κάποια στιγμή. Αυτό τι είναι, παγουρίνο? Και τώρα ας πάμε στις τσαντούλες μου. Η πρώτη είναι αυτό το κλατς, είναι κυπούρ. Κυπουρό στα βλάχικα. Και μ' αρέσει πάρα πολύ γιατί είναι μικρή και βολική και μπορώ να την παίρνω άνετα τα βράδια που βγαίνω έξω. Θα την προτιμούσα σε μαύρο.
γιατί η κόκκινη δαντέλα είναι too much. Τη συνδυάζω κυρίως με λευκά και γενικά μου αρέσει το κόκκινο σαν χρώμα. Ωραίο χρώμα τσαντάκι, δεν μου αρέσει η δαντέλα, δεν μου αρέσει το κούμπωμα. Ιδιαίτερο είναι το κουμπωματάκι του που μοιάζει σαν βαράκι. Το βαράκι... Πόσα κιλά. Δεν είναι και άσχημο. Τέλος. Τέλος πάντων. Να και το παγουρίνο. Καλοκαίρι χωρίς ψάθινη τσάντα γίνεται. Δεν γίνεται, φίλες μου. Γίνεται. Αυτό το υπέροχο μυραράκι, ολοστρόγγυλο ψάθινο τσαντάκι είναι πάρα πολύ βολικό, χωράει τα απαραίτητα και έχει μια καλοκαιρινή διάθεση. Είναι σαν παγούρι. Τη συνδυάζω κυρίως με τζιν ή και με λευκά. Να το φοράς, αν και εγώ το ψάτινο το προτιμώ μόνο για τις τσάντες για την παραλία. Μ' αρέσουν τα ταμπαλουριά του και τα κουμπωματά του, πάρα πολύ ωραία. Ποια οργάνωση εξαρθρώθηκε εδώ, σαν κλοπημαία. Και ήρθε η ώρα για τα αξεσουάρ μας. Το πρώτο είναι αυτό το κολιέ, μ' αρέσει πάρα πολύ, έχει συναισθηματική αξία για μένα γιατί μου το έχει κάνει δώρο η μητέρα μου. Ωραίο το κολιέ. Ωραία και η μαμά. Τα χρώματά του είναι πάρα πολύ ωραία, μου αρέσουν τα διαμαντάκια. Είναι ξεκάθαρα βραδινό αξεσουάρ, αυτό να ξέρεις. Και εφόσον σου έχει κάνει η μαμά σου δώρο, να το φοράς. Το ιδιαίτερό του είναι αυτές οι πετρούλες, σε διαφορετικές αποχρώσεις και είναι πολύ όμορφο. Αφού είναι δώρο από τη μανούλα σου, μου αρέσει δύο φορές. Σ' αρέσει. Θα σου πάει πάρα πολύ με ένα στράπλες ωραίο φόρεμα. Είναι γενικά λίγο φαρέκ σαν κόσμημα, αλλά γι' αυτό και το προτιμώ σε ιδιαίτερες περιπτώσεις. Ωραίο για βράδυ, απλά πρόσεξε όλα τα άλλα που θα φοράς και επιλέξε εκείνη τη βραδιά να είναι λίγο πιο μαλακά. Το επόμενο αξεσουάρ είναι αυτό το βραχιόλι. Μ' αρέσει πάρα πολύ γιατί έχει πολύ όμορφα πετραδάκια. Για τα σένα το χτίσα. Και είναι πολύ όμορφο το βράδυ. Ό,τι πρέπει για βράδυ, για την ηλικία σου, μια χαρά. Το συνδυάζω κυρίως με μαύρα ρούχα για να φαίνεται πιο έντονο. Κρασάκια για το βράδυ, πολύ ευχαριστώ, γιατί όχι. Το καλοκαίρι είναι από τις πρώτες μου επιλογές γιατί είναι πολύ διακριτικό και το αγαπημένο μου. Εμένα η Πάρος. Δεν φοράω βραχιόλια και θα με κάνεις να βάλω. Ζηλιάρα. Ψυχούλα, έχουμε το ίδιο γούστο εμείς οι δύο. Λίγο φτωχικό το μακιγιάζ. Τι έγινε, έπεσε περονόσπορος. Τώρα θα σας δείξω το καθημερινό μακιάζ. Είναι πολύ απλό γιατί δεν θέλω να επιβαρύνω την επιδερμίδα μου. Χρησιμοποιώ το make-up το οποίο απλώνω με το σφουγγαράκι μου. Ωραία. Ενυδατική βλέπω, δεν έχει βάλει καμία σας. Έπειτα συνεχίζω με το ρουζ που είναι τερακότα και είναι το αγαπημένο μου. Και απ' την άλλη. Τονίζω το βλέμμα μου με την μάσκαρα και τέλος χρησιμοποιώ το αγαπημένο μου κραγιόν σε νιώτα αποχρώσεις. Είσαι ένα κουκλάκι. Ζωγραφιστό. Δεν χρειάζεται να βάφεσαι. Αυτό που κάνεις είναι ακριβώς αυτό που πρέπει. Το φυσικό των μαλλιών μου είναι καστανό, είναι ίσια και το τελευταίο καιρό προτιμώ να κάνω μπαλαγιάζ γιατί με φωτίζουν περισσότερο. Το βάψιμο στο τέλος του μαλλιών θεωρώ ότι είναι λίγο ξεπερασμένο. Στην καθημερινότητά μου τα χτενίζω. Πώς? Ελαφρά. Τα κράτσεις λίγο ελαφρώς. Προτιμώ να κάνω μία πληξούδα. Για να δω. Το χωρίζω σε τρία σημεία. Τατουάζ ανεμολόγιο. Και πιάνω το καθένα και τα πλέκω. Χαρά στο κουράγιο σου. Έλα, ακόμη μία έμεινε. Αφού τελειώσω, χρησιμοποιώ ένα λαστιχάκι και να τα έχω πιο σταθερά. Κούμποσε. Και είμαι έτοιμη. Κουκλάρα. Θεά. Μπράβο. Πλαϊνή πλεξούδα. Λίγο folklore μου κάνει. Αλλά εντάξει, είσαι μικρή, πειραματίζεσαι, καλά κάνεις. Το κουκαλάκι με την πέρλα με απογειώνει. Oh. Είσαι μια κούκλα. Ώρα να δούμε την Νικόλ με τα αγαπημένα της σύνολα. Και τα μπατσάντα. Αυτό είναι το πρωινό μου σύνολο. Το φοράω για να πάω στη σχολή μου. Μ' αρέσει πάρα πολύ γιατί είναι ροζ και πουά και είναι το αγαπημένο μου. Από ό,τι κατάλαβα, σου αρέσει το ροζ και το πουά. Είναι όμορφο, είναι κοριτσίστικο, να το φοράς. Το συνδυάζω με αυτά τα υπέροχα ροζ sneakers και το τζιν. Το ιδιαίτερο αυτής της μπλουζίτσας είναι το φραμπαλά του και το ιδιαίτερο άνοιγμα που έχει προς τα πίσω. Καλά, με το πίσω έμεινα άφωνη. Δεν το είχα για την μπλουζα αυτή. Εν πάση περιπτώσει, αυτό το ροζ δεν μου άρεσε. Και συμπλήρωνε αυτό μου το σύνολο με την καφέ backpack. Όμορφη backpack, ταιριάζει χρωματικά. Ωραίο μπλουζάκι το οποίο κάνει layers. Μ' αρέσει το τζιν που είναι cropped, καλοκαιρινό με ξέφτια. Ωραίο και το backpack που είναι ταμπάκ, καφέ, καλοκαιρινό. Και πολύ ωραία και τα καλοκαιρινά σου Oxford. Για χαρά! Η Νικόλ σε νέες περιπέτειες. Αυτό είναι το απογευματινό μου σύνολο. Το φοράω από το απόγευμα έως και το βράδυ. Αποτελείται από το αγαπημένο μου μπλε σακάκι.
και το συνδυάζω πολύ όμορφα με τα πέδιλά μου που είναι το ίδιο χρώμα. Πού θα πας απόγευμα με το πέδιλο? Σε διαδήλωση. Μάλλον για καφέ στη Θεσσαλονίκη. Προτιμώ να το συνδυάζω με λευκά από μέσα για να μην είναι πολύ υπερβολικό. Αν το μπλουζάκι σου ήταν πολύχρωμο, θα ήταν ιδανικό, γιατί τώρα το σύνολο αυτό παρουσιάζει μια μονοτονία σε μπλε και άσπρο. Το ιδιαίτερο είναι ότι κρατάω αυτή την άσπρη τσάντα με πολύ όμορφες λεπτομέρειες. Για να δώσω μια λάμψη στο σύνολό μου, χρησιμοποιώ πολύ μικρά σουκλερικάκια για να είναι πολύ διακριτικά. Μ' αρέσει πολύ το σακάκι, το απλό φανελάκι, τέλειο το παντελόνι σου. Έβαλες και τα μπλε πέδιλά σου, γιατί όχι, και λευκή τσάντα, μια χαρά. Κόλαση, Νικόλ! Αυτό είναι το βραδινό μου σύνολο. Είναι ένα ολόσωμο μαύρο, με φρεμπαλάκι τον ένα νόμο έξω. Είναι πολύ τάση φέτος και μ' αρέσει πάρα πολύ. Βάλε κάτι απάνω σου. Θα κρυώσεις. Ζακέτα. Φρεσκάδα, νιάτα, κοριτσάκι, μια χαρά. Το συνδυάζω με αυτό το λευκό κλατς και τα πεδιλά μου και μπορώ να πάω για ποτό με τις φίλες μου. Μίνι και πάλι μίνι. Και γιατί όχι. Μ' αρέσει το βολάν στο πλάι. Μ' αρέσει ο ένας ώμος. Μ' αρέσει το hot mini. Μ' αρέσει το λευκό κλατς. Παρόλο που έχει αυτή το βαρετό σχήμα και μου αρέσουν πάρα πολύ και τα λευκά πέδιλα. Μπράβο σου! Τα σχόλια που αναφορούνται σε αυτό το ολόσωμο σουτσάκι είναι πολύ θετικά και είμαι πάρα πολύ χαρούμενη. Πώς να με πάρεις, κοριτσάρα μου, θετικά σχόλια, αφού έχεις κορμάρα. Το συνδύασες ωραία με λευκά πέδιλα. Μπράβο, κοριτσάρα μου, πάμε για ποτό. Λίγο νωρίς για ποτό. Για γκόσυπ όμως, ποτέ δεν είναι νωρίς. Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ το ροζ που άφορε ματάκι της, ήταν φανταστικό. Της πήγαινε, πηγαίνει πολύ με την ηλικία της, γκέρλι φορεματάκι. Συμφωνώ. Θα προτιμούσα να μην έχει το φιόγκο για να αναδεικνύεται και η πλάτη της πίσω. Σίγουρα, αλλά είναι μικρό κοριτσάκι, εντάξει. Μπορεί να το φορέσει ακόμα. Με το φιόγκο, ναι. Ναι, ναι, είναι μικρούλα. Άμα ήταν λίγο πιο μικρό, θα ήταν σαν βαφτιστικό. Αυτός ο φιόγκος ήταν μεγάλος. Τεράστιος. Η Νικόλ είναι έτοιμη να πάει σε άλλη γη, άλλα μέρη. Δηλαδή, μια περιοχή έκπληξη όπου θα κάνει τα ψώνια της. Το φακελό μου, παρακαλώ. Ορίστε. Νικόλίνα. Με το βαφτιστικό μου, ρε παιδιά. Η μαμά σου το ζήτησε. Τι φωνάζεις? Κορυδαλός. Σίτι. Δεν έχω ξαναπάει. Εγώ είμαι τέλειο. Όπου και να με στείλετε, θα τα καταφέρω. Μη λες μεγάλα λόγια. Υπάρχει κάτι που σε αγχώνει? Εμένα δεν με αγχώνει ούτε ο χρόνος ούτε τα χρήματα. Θέλω να βρω αυτά που θέλω, γιατί αν δεν τα βρω θα τρελαθώ. Μην τρελαίνεσαι, Νικόλ, ένα παιχνίδι είναι. Ακόμα αυτά τα έργα με το μετρό. Ήμανε νιός και γέρασα. Νικόλ, μην τρελαίνεσαι, φτάσαμε Κορυδαλό. Παναγία μου, πιες μια γουλιά και φύγαμε. Στο Κορυδαλό. Πάμε και το σαφάρι στα μαγαζιά. Η 18χρονη φοιτήτρια νοσηλευτικής ξεκινά το σαφάρι του shopping στον Κορυδαλό, αναζητώντας μέσα σε 2,5 ώρες και με 350 ευρώ ρούχα, παπούτσια, αξεσουάρ για ένα σύνολο που θα φορέσει ώστε να γίνει κομψή με λευκά. Μετά θα έχει στη διάθεσή της άλλα 20 λεπτά για να κάνει μαλλί και μακιγιάζ στο καμαρίνι του Shopping Star. Καλή αρχή, Νικόλ. Break a leg. Μεταφορικά, ε. Γεια σας. Θα ήθελα ένα total white look. Δείξτε μου ό,τι έχετε. Ωραία. Την αγχώνεις την κυρία και θα σπρίσει το μαλλί από το άγχος. Και ξέρεις τι λένε μετά. Άσπρο μαλλί στην κεφαλή, μαύρα μαντάτα στο γυαλί. Πολύ ωραίο αυτό. Ένα στο ένα. Να σου δείξω και αυτό. Ναι, παίρνουμε και αυτό. Αρέσει. Ωραίο. Το λευκότερο λευκό. Αυτό θεωρείται λευκό. Αυτό είναι ολόσωμο σόρτς. Ναι, με τι μοιάζει. Μπορώ να πάω να το δοκιμάσω. Πολύ γρήγορη, Νικόλ. Ευχαριστούμε. Η ομάδα κατεβαίνει στον αγωνιστικό χώρο. Α, πολύ ωραίο αυτό το ολόσωμο. Μ' αρέσει αυτή η δετέλα που κάνει εδώ πάνω. Νομίζω μου ταιριάζει πάρα πολύ. Τώρα έχω ένα ενδιασμό για το κάτω, δεν ξέρω πώς κάθεται. Κάθεται. Αλλά μ' αρέσουν και οι τσεπούλες του. Μ' αρέσει που δεν είναι πολύ διάφανο. Και μ' αρέσει και στον πούστο που κάνει αυτή τη λεπτομέρεια. Μ' αρέσει. Μ' αρέσει το βαντελάκι επάνω, μ' αρέσει το βολάν στο μανικάκι. Είναι πολύ κοριτσιστικό όλο το προσεδάκι του. Μ' αρέσει και το σορτσάκι της, μικρή και φρέσκη και 30 φιλένια. Ωραία λες είναι. Είναι όμορφο σορτσάκι. Ό,τι πρέπει για σένα, το θέμα είναι που θέλεις να πας. Θα μπορούσα να πάω σε... να βγω το απόγευμα κάποια βόλτα με τις φίλες μου ή να πάω το βράδυ ακόμα και σε ένα κλαμπ. Βόλτα με τις φίλες σου, εγώ δεν θα έρθω μαζί.
Κανόνισε. Ακόμα πιο hot. Α, και για να δείτε, άφησε και το μαλλί κάτω, έβαλα και παπούτσι για να δείχνει. Γύρνα λίγο για να δείχνει. Πολύ ωραία αυτή η ολόσωμη, λευκή. Είναι απόλυτα μέσα στο θέμα, πιστεύω. Μ' αρέσει πάρα πολύ η ζώνη και αυτή η διαφάνεια που έχει εδώ πέρα. Νομίζω μου κάθεται πάρα πολύ ωραία και πίσω και μπροστά. Και τι άλλο. Και μ' αρέσει που έχει και ένα μικρό ανοιγματάκι πίσω η πλάτη. Για να δω. Φαίνεται και το τατού μου. Το τατουάζ, αν θέλεις να φαίνεται, πρέπει να μαζέψεις τα μαλάκια σου. Δεν είναι άσχημη αυτή η βραδινή φόρμα. Απλά τη βρίσκω πολύ στενή και λίγο σε μεγαλώνει. Η Σοφία θα κολλαστεί, γιατί μου είπε ότι ήθελε ολόσωμη. Δυστυχώς δεν βρήκε. Και εγώ με συγκόλας, κοριτσάρα μου. Σε τι καζάνι. Είναι πάρα πολύ ωραίο το ρούχο, πάρα πολύ σεξι. Ξέρουμε ότι έχεις κορμάρα, αλλά πρόσεχε, επειδή είναι κολλητό επάνω σου, μην διαφανίζει. Για πες. Μα όλα να μου πηγαίνουνε ρε φίλε, δηλαδή δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Τι ψώνησε. Πολύ ωραίο μύτη φόρεμα, γενικά δεν στήθιζω να φοράω τόσο μακριά, αλλά αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο. Η ζώνη του είναι πάρα πολύ ωραία, θα μπορούσα να το βάλω λίγο για πιο... Ποιο? Γκράντε καταστάσεις. Γκράντε καταστάσεις, όπου... Το λευκό χορό. Γιατί έχω πολύ συντηρητικό το βλέπω. Έχω την εντύπωση ότι με μεγαλώνει λιγάκι, αλλά είναι πάρα πολύ ωραίο γενικά. Μου αρέσει πάρα πολύ. Μου αρέσει πάρα πολύ το μήκος. Για να το κάνεις πιο κοριτσιστικό, μπορείς να βάλεις μια λευκή ζώνη και πολύ ωραία πάρτι πέδιλα βραδινά σε χρώμα ή μεταλλικά. Δεν είναι πολύ ωραίο. Oh. Αχ, τα κλάψω. Είναι το φόρεμα που ήθελα να βρω. Κλάψε. Μακάρι να το επιλέξεις. Είναι τέλειο. Τέλειωσες. Ευχαριστώ πολύ, να είστε καλά. Γιατί έχω κάτι για εσάς. Α, άμα κερδίσω χρήματα, παντρεύομαι. Με το καλό, Νικόλ. Μικρούλα όμως είσαι ακόμα, περίμενε. Αυτό. Άλιστα. Εντάξει, ραφτείτε. Η ώρα η καλή, λοιπόν. Θέλουμε προσκλητήριο γάμου. 2 ώρες και 1 λεπτό ακόμη για την Νικόλ που βρήκε τον τρόπο να κάνει γάμο με 40 ευρώ. Μάλλον νομίζει ότι το πιο ακριβό έξοδο του γάμου είναι το ρύζι. Πάμε στο επόμενο μαγαζί, το δεύτερο στη σειρά. Γεια σας. Ψάχνω για ένα total white look, δείξτε μου ότι έχετε από λευκά. Για να δούμε. Να τα λευκά, τα πέτυχα. Blazer. Α, πολύ ωραίο αυτό το σημαίνει. Και λευκό από μέσα σατέ. Ναι, ναι, πολύ ωραίο αυτό το σετ, θα το πάρουμε. Μετά μπορείς λευκή φούστα. Αυτή η φούστα όχι. Λευκή ολόσωμη, είναι σαν και αυτή που φοράω. Ναι, ναι, φέρε μου αυτή, ναι, να τη δοκιμάσουμε. Αυτός αρέσει, αν και θα είσαι λίγο σαν Ινδύ. Και θα ήθελες κανένα λευκό midi φόρεμα ή καμιά παντελόνα πιο σπορτ ή λευκό φόρεμα. Δεν τρελαίνεται. Αυτό και αυτό να δω. Ναι, πολύ ωραία. Ευχαριστώ πολύ. Μας μπορείτε καλά. Περάστε από εδώ. Για μπες. Α, πολύ ωραίο αυτό το ολόσωμο. Μ' αρέσει πάρα πολύ αυτή η ολόσωμη. Είναι λευκή. Εντάξει, είμαι πολύ τα μέσα στο θέμα. Το έχω σουτάρει με αυτό το blazer από πάνω. Το οποίο μου αρέσει πάρα μα πάρα πολύ, μου κάθεται πολύ ωραία, είναι στο νούμερό μου, είναι τέλεια, μου αρέσει και η ζωνούλα που έχει εδώ πέρα και δένει. Εντάξει, ολόσωμη κολλητή φόρμα, σε μάθαμε πια. Το blazer θα το προτιμούσα με λίγο μανικάκι, να μην είναι αμάνικο. Νομίζω δεν σε κολακεύει πολύ. Μου αρέσουν τα blazer, τα φοράω κι εγώ αρκετά. Έμπαινες. Και το συγκεκριμένο πηγαίνει με τη φόρμα που έχεις πάρει. Βέβαια θα μπορούσα να το βγάλω κιόλας. Με χάνετε. Οπότε θα είναι αυτό. Πιστεύω με κολλακεύει και πίσω και μπροστά. Είναι πάρα πολύ ωραία. Έχει και το φερμουαράκι εδώ. Είναι πάρα πολύ τσίτα, βρε παιδάκι μου, στους γλουτούς και στους μυρούς. Δεν είναι ωραία. Ούτε το αμάνικο blazer μου αρέσει πάρα πάρα πολύ. Θα το φόραγα στη θέση σαν φόρεμα με ένα μεσοφόρεπο μέσα. Νικόλ, θα το φορούσε σε πάρτι με γιοτ. Θα μπορούσα να το φορέσω σε ένα γιοτ πάρτι, γιατί ω γνωστόν έχω συνηθίσει να πηγαίνω σε γιοτ πάρτι. Όλοι οι φίλοι μου εκεί συχνάζουν. Οπότε είναι κατάλληλο αυτό για τις βραδινές μου εξόδους. Να πας όπου θέλεις. Πράσινο φως. Ούτως ή άλλως, τώρα που είναι καλοκαίρι, με το μαγιό θα μείνεις. Δεν σε νοιάζουν τα ρούχα. Α, εγώ και η Βασίλισσα των Χιονιών. Ποια είναι αυτή? Πολύ ωραίο αυτό. Το παντελόνι κάθεται πάρα πολύ ωραία. Συνδυασμένο με το blazer είναι τέλειο. Σου πάει τρελά. Λίγο φτιάξιμο θέλει στο δεκολτέ. Μ' αρέσει που έχεις βάλει και το μισό μέσα. Και έτσι έχει πολύ πιο ωραία γεωμετρία το παντελόνι που είναι στενό. Μ' αρέσει πάρα πολύ, έτσι πραγματικά. Είναι το στυλ μου γενικά αυτά τα παντελόνια, τα φορά πάρα πολύ. Μ' αρέσει πάρα πολύ εδώ πέρα. Όπως κάνει. Τι κάνει. Όπως κάνει, δεν κάνει. Α, όπως κάνει τις τσεπούλες πίσω. Βλέπει τσέπες. Είναι πολύ όμορφο.
Το μόνο που ίσως θα άλλαζε από αυτήν την εμφάνιση είναι το μπλουζάκι. Θα προτιμούσα κάτι ίσως λίγο πιο στενό. Το top σου είναι λίγο μεγάλο και θα πρέπει να προσέξεις για να μην φανεί το στήθος σου. Γιατί όχι? Μια γοργόνα της ταιριάς. Ξεβράστηκε. Πολύ ωραίο αυτό το φόρεμα. Μίνι, πολύ ωραίο, μου κάνει αυτό που κάνει σαν φάκελο, μου αρέσει πάρα πολύ. Τα κοντά γενικά είναι κοντά στο στυλ μου, κοντά στην ηλικία μου και μου αρέσει πάρα πολύ. Νομίζω ότι είναι ένα από τα πιο ωραία σύνολα που έχεις φορέσει. Κολακεύει το σώμα σου, μου αρέσει μπροστά που κάνει έτσι με τη μύτη. Είναι ό,τι καλύτερο έχεις βάλει. Θα πήγαινα στα γενέθλια του καλού μου που είναι και τώρα κοντά. Α, χρόνια πολλά. Και να τον χαίρομαι κιόλας. Τον έχω καλό. Προλαβαίνεις να βρεις καλό, αλλά θα πρέπει να είναι καρκίνος, λέω, να έχει γενέθλια καλοκαιράκι, ε. Θεωρώ πως μου κολακεύει πάρα πολύ, είναι κοντά στην ηλικία μου, είναι amazing, super, τέλειο! Πάρ' το φόρεμα εσύ πρώτα και όλα θα πάνε μια χαρά. Nicole, it's amazing, it's fantastic! Η νεαρή από το Πόρτο Χέλι που είχε ένα κορμί σαν χέλι, εύκολο, καλπάζει προς το τρίτο μαγαζί με ρούχα στον Κορυδαλό. Το μαγαζί νούμερο 3, μέσα στον Κορυδαλό που λέει και το τραγούδι. Έφτασες κιόλας. Ψάχνω ένα total white σύνολο, οπότε ό,τι λευκό έχετε, το θέλω. Βεβαίως, πέρασε. Σε περίμεναν πώς και πώς. Για πες τι έχουμε. Αυτό πολύ γλυκό. Γλυκό. Αυτό πολύ ωραίο. Μπράβο, κράτα το. Πάμε στις φορμούλες. Ναι, να δούμε και το νομεράκι λίγο. Ναι. Για να το δούμε. Με αυτή, φαρδιά. Αυτή, αυτή εδώ. Ναι, πολύ ωραίο, με σίγαρε. Τέλεια. Λοιπόν, το νομεράκι σου είναι αυτό. Και τι άλλο? Να σου δείξω σορτσάκι καταπληκτικό με μπούστα και μπλέιζερ από πάνω. Έτσι. Δικιά μας. Βγαίνει η ζωνίτσα. Είναι αυτό το σορτσάκι. Είναι σορτσάκι, είναι τοπάκι και έχει και από πάνω καταπληκτικό μπλέιζερ. Το μπλέιζερ μου αρέσει πάρα πολύ. Να δοκιμάσουμε κάτι άλλο. Βεβαίως. Θέλεις σκέτο λευκό παντελόνι με μπόμπερ από πάνω και πουρ μπλουζάκι. Λοιπόν. Δες. Αυτό το μπλέιζερ και έχεις ένα τοπάκι κάτι λευκό. Ναι. Έχω αυτό. Αυτό, κάτι άλλο. Έχω αυτό. Όχι, σε σκέτο και να σου δείξω από εδώ και μπλουζάκια σκέτα λευκά. Αλήθεια, πόσο χρόνο έχω? Μία ώρα και 38 λεπτά. Τέλεια, πάμε γρήγορα, πάμε γρήγορα. Φέρνω και αυτό. Όχι, αυτά είναι εντάξει, πού μπορεί να πάω. Εδώ, ευχαριστώ πολύ. Μια βόλτα στη γειτονιά. Ω, για πες. Εκπληκτική αυτή η ολόσωμη, μ' αρέσει πάρα πολύ, πολύ ιδιαίτερο με τη ζωνούλα του εδώ πέρα. Κάθεται πάρα πολύ όμορφα και πίσω, απλώνει και είναι πολύ τέλειο. Εσύ και εκεί, αγάπη μου. Λόξιγκα εκεί. Είναι τέλειο, είναι σούπερ. Γενικά σ' αρέσουν οι ολόσωμες φόρμες και καλά κάνεις. Όμως μην τις επιλέγεις τόσο στενές στο κάτω μέρος, γιατί σε μαρκάρουν, το λευκό μαρκάρι. Το top επίσης δεν σου κάθεται πάρα πολύ καλά, αλλά δεν έχει άσχημη γεωμετρία για το ντεκολτέ σου. Κυρίως τα περισσότερα που δοκιμάζω είναι ολόσωμες φόρμες, επειδή δεν το έχει βάλει καμιά άλλη κοπέλα. Οπότε θα ήθελα να είμαι και λίγο διαφορετική. Είμαι και Παρασκευή. Και θα ήθελα να κάνω μπαμ. Επειδή είναι τσίτα. Πάω να βάλω το επόμενο. Μακάρι να κάνεις μπαμ. Δεν νομίζω όμως, γιατί έχεις φορέσει καλύτερα ρούχα, καλύτερες φόρμες. Δεν νομίζω ότι σε κολακεύει ιδιαίτερα. Αυτό διαφορετικό. Εντάξει, πολύ ρομαντικούλι αυτό το φόρεμα. Είναι κάτι διαφορετικό από αυτά που έχω δοκιμάσει. Μ' αρέσει η ζώνη του, είναι διαφορετική, είναι πολύ ωραία. Μ' αρέσει το βολάν, μ' αρέσει το πολύ αέρινο που έχει. Είναι ωραίο το κρουαζέ του, είναι τέλειο το μήκος του. Βγάλετε τη ζώνη και βάλε μία μαύρη. Θα μπορούσα να το βάλω σε κάτι λίγο πιο βραδινό, πιο ρομαντικό, πιο... Α, τη χάνουμε. Ζωτέ. Σταμάτα. Πιστεύω λογικά στο φανταστικό μου αγόρι θα αρέσει. Αόρατος εραστής. Έλα μωρέ Νικόλ, δεν σου πηγαίνει καθόλου αυτό, ούτε η θεία μου δεν το φοράει. Όχι φανταστικό, ούτε πραγματικό αγόρι δεν θα βρεις. Αχ καλέ, δεν πήρα το σωστό μπλουζάκι. Μήπως μπορείτε να μου φέρετε ένα τοπάκι, σας παρακαλώ πάρα πολύ. Αχ καλέ, μα πού έχω το μυαλό μου τέλος πάντων. Στον αόρατο εραστή. Πού το έχεις το μυαλό σου, τώρα συγκεντρώσου τα ψώνια για να προλάβεις. Ορίστε κορίτσι μου. Ευχαριστώ πάρα πολύ, να είστε καλά. Νικόλ, δεν προέξω.
Κατερινάκι μου, θα ζηλέψεις, το ξέρω, αλλά είμαι καλύτερη business woman από σένα. Να ζηλέψω, δεν νομίζω. Δεν είσαι και business woman. Μου αρέσει πολύ, αλλά δεν είναι για σένα. Είσαι πολύ μικρή ακόμα για να φορέσεις κάτι τόσο σοβαρό. Το σακάκι μου αρέσει πάρα πολύ. Μ' αρέσει και το παντελόνι, αλλά θεωρώ ότι γενικά σαν σύνολο είναι λίγο με μεγαλώνει. Δηλαδή θα προτιμούσα κάτι λίγο πιο κοριτσίστικο, πιο στην ηλικία μου. Μ' αρέσει και το top από μέσα. Γενικά φοράω τα σακάκια, μου αρέσουν πάρα πολύ. Και προτιμάω και τα σετ γιατί είναι πιο εύκολο συνδύαστα. Δεν προτιμώ το σετ. Προτιμώ να παίζουμε με τα ρούχα και με τα αξεσουάρ. Τι να παίζουμε. Θεωρώ ότι αυτό είναι ένα κλασικό ταγέρ για σένα και για την ηλικία σου. Πάμε, Νικόλ. Μία ώρα και 6 λεπτά ακόμη. Ώρα για το ταμείο. Πάμε να αγοράσουμε τα ρούχα σου. Τι σας οφείλω. 45 ευρώ. Πολύ ωραία. Ορίστε. Ευχαριστούμε πολύ. Με γεια σας. Ευχαριστώ πολύ. Από την ψούλα σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Γεια σας. 58 λεπτά και 43 δεύτερα για την ενθουσιώδη Νικόλ που αναζητά στον κορυδαλό ένα ζευγάρι παπούτσια για ένα total white σύνολο. Εδώ είμαστε. Γεια σας. Θα ήθελα χρυσά πέδιλα ή και λευκά να δούμε. Βεβαίως. Ωραία. Ελάτε τώρα. Τι σ' αρέσει από όλα αυτά. Σε νούμερο 37. Ωραία. Θα με 38. Λοιπόν, έχω ένα λευκό σε αυτό το στυλ. Να δείτε. Σε αυτό. Ωραία. Να δούμε αυτό. Ωραία. Μισό έχω. Ναι, και αυτό εδώ. Και ωραία. Αυτό εδώ. Ωραία. Σε 37, έτσι. Ωραία. Ωραία. Θα κάνω κάτι άλλο. Κάτι άλλο. Καλά, αυτά εδώ πέρα μαζί μου. Πολύ θα τα κάνω. Θα μου τα φέρετε μετά, έτσι κι αλλιώς. Ρίχνω μια γρήγορη ματιά σε κάτι τελευταίο. Ίσως να βλέπουμε και αυτό εδώ πέρα. Το χρυσό εδώ πάνω. Ωραία. Πολύ ωραία. Σε 37. Ευχαριστώ πολύ. Για να το δούμε. Το παπουτσάκι σας. Ευχαριστώ πολύ. Φόρεσέ τα, Νικόλ. Ακούω. Πολύ ωραία αυτά τα πέδιλα. Μ' αρέσει το στρασάκι που έχουν πίσω, το κάνουν πολύ ιδιαίτερο. Αφού έχεις παρόμοια πέδιλα, πάλι άστρα θα πάρεις. Μάλλον σε έτσι. Βάλε λίγο χρώμα στη ζωή σου. Προτίμησα λευκό, γιατί όχι, εφόσον είπαμε το total white. Έχει εξάλλου και τις μικρές λεπτομέρειες που δίνουν ένα άλλο στυλ, τέλος πάντων, στο όλο σύνολο. Μια χαρά τα βλέπω. Άσπρο παπούτσι σε total white look, βέβαια, δεν θα το προτιμούσα. Ωραίο παιδιλάκι, λευκό. Έχει και αυτά τα τρουξάκια τα χρυσά που δεν ενοχλούν. Μια χαρά είναι διακοσμητικά. Για βράδυ ταιριάζει μια χαρά. Νικόλ, τι φόρεσες τώρα. Άλλο ένα πολύ ωραίο πέδιλο. Πάρα πολύ άνετο. Μου αρέσει πάρα πολύ το χρώμα του. Το τακούνι κλασικά αγαπημένο. Το ύψος του είναι πάρα πολύ ωραίο. Θεωρώ πως ταιριάζει με αυτά που έχω επιλέξει. Κομψό πέδιλο. Ωραίο το χρώμα του. Φανταζή για το βράδυ, μια χαρά. Ιδιαίτερα τώρα το καλοκαίρι επιλέγω τα πέδιλα και όχι η γόβα. Να είναι και πιο άνετο το πόδι, να παίρνει και αέρα και είναι και πιο κομψό. Δείχνουμε και το μανικιούρ. Περικιούρ, αγάπη μου, περικιούρ. Είχε 8 στα γαλλικά. Λοιπόν, τα ρωσκρίσω δεν τα έχω στο μαμεράκι σου. Σου έφερα να διαλέξεις 2 από αυτά τα ζευγάρια. Ωραία, δεν πειράζει. Σου κάνει. Φέρε μου αυτά. Ωραία. Ευχαριστώ πολύ. Πες νιούτ με τρούξ, όχι για βράδυ. Η Νικόλ το χαβάτης. Για πες. Πάρα πολύ ωραία πέδιλα, πολύ ωραίο το χρώμα τους. Είπα να δοκιμάσω κάτι τελείως διαφορετικό, από χρυσό και λευκό, μπεζουλί. Μπεζουλί. Μ' αρέσει η λεπτομέρεια που κάνει μπροστά και έχει λίγο, έχει βαλίτσες χρυσές. Πολύ κομψό, το τακουνάκι του είναι τέλειο, είναι πάρα πολύ άνετο. Είναι εξαιρετικό παπούτσι. Πάρα πολύ όμορφο. Δεν μου αρέσουν, κορίτσι μου. Γιατί? Νομίζω ότι βλέπω πόδια μεγαλύτερης γυναίκας. Βγάλε τα αμέσως. Είναι ένα παπουτσάκι που έχει ροκ διάθεση. Πού την είδες? Νομίζω ότι σωστώνει λίγο περίεργα στα δαχτυλάκια. Oh. Εντάξει, μέτρια επιλογή. Μπορούμε να δούμε και λίγη τι θα του λες. Βεβαίως. Τέλεια. Περάστε. Για να δούμε. Αυτή μου άρεσε πάρα πολύ. Ωραία. Οπότε σε κάτι τέτοιο θα έλεγα. Είναι πολύ ωραία, λευκή, είναι απόλυτα μέσα στο θέμα. Έχει και το χρυσό το λουράκι, οπότε θα ταιριάζει αν διαλέξω κάποιο πέδιλο χρυσό. Λευκή τσάντα με χρυσές μεταλλικές λεπτομέρειες, οι οποίες είναι πάρα πολύ μικρές. Μ' αρέσει και η αλυσιδούλα, μ' αρέσει το λευκό πάνω στο λευκό φυσικά. Μια χαρά.
Είναι, θεωρώ, αρκετά λαμπερή για μια βραδινή εμφάνιση. Θα καταπλήξω τα πλήθη. Δεν νομίζω ότι θα καταπλήξει τα πλήθη με αυτή τη τσάντα. Είναι μια κλασική τσάντα, όμορφη. Μου αρέσει που είναι ματ. Οπότε. Αλλά όχι για να καταπλήξουμε τα πλήθη. Αυτή η τσαντουλά θα μ' άρεσε πάρα πολύ. Είναι πάρα πολύ ωραία, μου αρέσει πολύ το χρώμα της. Είναι μπιζουλή, έχει πολύ ωραίο λουράκι. Είναι απόλυτα βραδινή, είναι μικρή, χωράει τα απαραίτητα. Μ' αρέσει και το κομματάκι που κάνει εδώ πέρα. Μ' αρέσει η υφή της. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Κλασική, καπιτονέ με τις χρυσές αλυσίδες, το χρυσό κούμπομα. Ωραία, μια χαρά για καλοκαίρι. Αυτό το τεντάκι δεν μου αρέσει. Το θεωρώ χειμωνιάτικο και δεν μπορώ να βλέπω άλλο καπιτονέ. 31 λεπτά και 52 δεύτερα ακόμη. Πάμε, Νικόλ. Μας μένει ένα μαγαζί με παπούτσια. Διάσου λίγο, μην πας έτσι. Εδώ είμαστε. Γεια σας. Ψάχνω πέδιλα χρυσά, λευκά και μπέζ. Ωραία. Σε 37 νούμερο. Πολύ ωραία. Ωραία. Πάμε να δούμε τι έχετε. Σε χρυσό, σε λευκό. Λευκό, ωραία. Χρυσό. Από εκεί έχω σε μπέζ. Ναι, να δούμε και αυτό το μπεζουλί εδώ πέρα. Ωραία. Βλέπω. Έρε με το μπεζουλί μανία. Και... τι άλλο. Ωραία, να δούμε και αυτό το χρυσό. Ωραία, και το λευκό. Ωραία, ευχαριστώ πολύ. Κάθισε να πάρεις μια ανάσα, να ξεκουραστώ κι εγώ. Πολύ ωραία ασημένια πέδιλα είναι αυτά. Έχουν το ιδιαίτερο που κάνει χιαστή μπροστά, μου αρέσει πάρα πολύ. Το τακούνι τους είναι μια χαρά. Το συγκεκριμένο πέδιλο με το χιαστή, το ασημένιο τακούνι που είναι μπροστά ανοιχτό, μου κάνει λίγο νηφικό. Αγκαλιάζουν πολύ ωραίο το πόδι, ειδικά το χιαστή που κάνει, το έχουν πιο σταθερό. Μ' αρέσει πάρα πολύ και το χρώμα τους είναι πολύ ιδιαίτερο. Είναι πολύ όμορφο πέδιλο. Μου αρέσουνε, πρέπει να είναι άνετα, κρατάνε πολύ ωραία το πόδι, αλλά μην διαλέξεις άσπρα. Θα είναι σαν νύφη, αφού της αρέσει. Για να δούμε και αυτά. Πολύ όμορφα αυτά τα σουέτ πέδιλα. Είναι σε χρώμα μπεζουλί, είναι πολύ ωραία, ανοίγουν και πίσω, φαίνεται η φτέρνα. Είναι πολύ αναπαυτικά, είναι πολύ όμορφα, είναι πολύ τσαχπίνικα, είναι τέλεια. Έλα βρε κορίτσι μου, τόσα ωραία παπούτσια δοκίμασες. Αυτό είναι άχρωμο, δεν φαίνεται καν στο πόδι σου, δεν μου αρέσει καθόλου. Κυρίως τον τάβαζα βράδυ, σε κάποιο κλαμπ ή σε κάποιο μαγαζί για φάι. Κάτι πολύ πιο... Ποιο? Luxurious. Luxurious. Το χοντρό τακούνι σίγουρα είναι πιο σταθερό. Μ' αρέσουν αυτά τα πέδιλα, αλλά δεν νομίζω ότι είναι πολύ βραδινά. Πάμε να δούμε και το τελευταίο σχέδιο. Ευχαριστώ. Νικόλ, τα Luxurious είναι από το Luxury. Εντάξει, δεν θα μπορούσε να λείψει αυτό από ένα yacht party. Αγάπη μου, τα yacht party δεν φοράνε παπούτσια. Δεν είναι ένα υπέρλαμπλο παπούτσι αυτό? Δεν ξέρω ειλικρινά από πού να πρωτοξεκινήσω. Μ' αρέσει πολύ το χρώμα του, το τακουνάκι του, το χιαστή που κάνει μπροστά, είναι πολύ κομψό, είναι πολύ άνετο. Πάλι η πλατφόρμα σε αδικεί γιατί ο τρόπος που κάθεται το πέλμα και τα δαχτυλάκια μπροστά είναι περίεργα και το τακουνάκι είναι πιο λεπτό και κοντό, σου παραμορφώνει το πόδι. Too glamorous. Luxurious. Glamorous, glamorous, glamorous. Σαν τη σούλα glamorous. Μια χαρά, αν σου αρέσει. Τι άλλο θα δούμε? Α, θα μπορούσα να δω και αυτή τη τσαντουλά εδώ πέρα. Αυτή, πολύ ωραίο χρώμα στη τσαντουλά. Μ' αρέσει το κουμπωματάκι της. Μπορείς να την κρεμάσεις κιόλας και να την κρατήσεις. Μπορείς να την κρατήσεις και έτσι. Έχει αυτό το ιδιαίτερο στο περίγραμμα που είναι κόκκινο. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Δεν ξέρω αν είναι τόσο βραδινή, είναι λίγο μεγάλη αλήθεια είναι, αλλά μπορεί να κρατηθεί πολύ ωραία το απόγευμα. Πάρα πολύ ωραία τσάντα για βράδυ, μ' αρέσει πολύ. Δεν μου αρέσει ιδιαίτερα. Καλύτερα να μην την επιλέξει. Δεν ξέρω τι άνα θα σε ακούσει. Πάντως είδε τα παπούτσια. Πάμε, Νικόλ! Ώρα να τα αγοράσεις! Τι σου οφείλω? Είναι στα 128 ευρώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Με γεια σας. Είμαστε καλά, γεια σας. Η Νικόλ, η κατά κόσμον Νικολίνα, κατευθύνεται προς το μαγαζί με τα αξεσουάρ. Πήγα στα ηλική ευθεία. Ώρα για τα αξεσουάρ. Άρα πριν από αυτό, λίγη ενέργεια.
Θέλω κι εγώ. Δίψασα. Πάμε λοιπόν να δούμε τα αξεσουάρ για το Total White Look. Βροχιόλια και σκουλαρικιά, χρυσά, λευκά, κάτι τέτοιο να δούμε. Εδώ είναι. Τι θέλεις? Μπορούμε να δούμε αυτά τα σκουλαρικάκια? Βεβαίως. Πολύ ωραία. Είναι λευκά, έτσι? Είναι με λευκά ζύγο. Πολύ ωραία σκουλαρίκια, είναι διακριτικά, πολύ λεπτά. Μ' αρέσουν τα πετραδάκια τους που είναι λευκά. Πιστεύω ταιριάζουν στο σύνολό μου. Είναι και μαύρο από ό,τι βλέπω. Μοιάζει σαν κλειδί με μπρελόκ. Πρακτικό. Αν τελικά τα επιλέξω, σίγουρα τα μαλλιά μου θα τα πιάσω ψηλά για να φαίνονται και να δίνουν λάμψη και να ολοκληρώσουν πολύ όμορφα το σύνολό μου. Έχει ενδιαφέρον για βράδυ αυτό το κόσμο. Μια χαρά. Πόσο χρόνο έχω? 6 λεπτά και 38 δεύτερα. Ωραία. Βιάσου γρήγορα. Βιάσου γρήγορα. Ωραία. Είναι πάρα πολύ όμορφα. Πολύ διακριτικά. Θέλω κάτι πολύ μικρό. Είναι ωραίο το χρώμα του, λευκό, σίγουρα θα ταιριάζει με το σύνολό μου. Συνηθισμένο σκουλαρίκι, η αλήθεια είναι. Και τα βουνά στα χιόνια. Είναι όμορφα, όντως, διακριτικά. Δεν ξέρω κατά πόσο θα γυαλίζουν το βράδυ που θέλεις για μια γκλάμορος εμφάνιση. Είναι πολύ κομψό, δεν έχω ξαναδεί τέτοιο σκουλαρίκι. Είναι πολύ όμορφο, πολύ μικρό και είναι άψογο. Πάρα πολύ ωραία σκουλαρίκια. Μ' αρέσουν που είναι τρίγωνα, μ' αρέσουν που είναι έτσι διακοσμημένα, έχουν bling bling, ωραία είναι. Δεν με τρελαίνουν. Ψύχρεμοι. Είναι ένα διαχρονικό στυλ, αλλά... παραπέμπουν σε γάμο, βάφτιση, είναι λεπτεπίλεπτα, είναι μικροσκοπικά. Όχι, μην τα διαλέξεις. Πολύ όμορφο αυτό το βραχιουλάκι, είναι πάρα πολύ διακριτικό. Είναι σε με τα σκουλαρίκια που δείξαμε προηγουμένως. Ναι. Σίγουρα θα δείχνει πάρα πολύ ωραία το βράδυ. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Είναι πολύ κομψό. Ωραίο βραχιολάκι, μ' αρέσει που είναι ασορτή με το σκουλαρίκι. Μια χαρά. Πολύ ωραίο βραχιολάκι, λεπτό γούστο και αν πάρεις τα σκουλαρίκια που μου έδειξες πριν, θα είναι ένα τέλειο σετ. Πόσο χρόνο έχω? 4 λεπτά και 7 δεύτερα. Θέλεις να δεις άλλο ένα βραχιολάκι, αφού έχεις λίγο χρόνο ακόμα? Μπορούμε να δούμε αυτό? Για να το δω. Ωραίο αυτό το βραχιόλι. Είναι πολύ ιδιαίτερο το σχήμα, μου αρέσει πάρα πολύ το χρώμα του. Σας θέμα. Είναι όμορφο. Θα ήθελα λίγο πιο άτονο το κίτρινο χρώμα, να μην είναι τόσο έντονο και να μην γυαλίζει τόσο. Σίγουρα θα πηγαίνουμε αυτά που έχω επιλέξει. Είναι πάρα πολύ ωραίο, μ' αρέσει, είναι κομψό. Είναι πολύ απλό, δεν είναι καθόλου υπερβολικό, είναι τέλειο για το βράδυ. Μ' αρέσει πάρα πολύ αυτό, είναι πραγματικά ένα κόσμημα στο χέρι. Τεράστιο βραχιόλι που αποτελείται από κυκλάκια που ενώνται μεταξύ τους. Μια χαρά, ωραίο είναι και αυτό. Τι σας οφειλώ? Είναι στα 50 ευρώ. Πολύ ωραία. Ορίστε υποδείξή σας. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ, δικό σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πάμε, Νικόλ. Ώρα να επιστρέψουμε στο πλατό. Τα πρόλαβες όλα, τσακάλι. Ούτε καν που τον κοίταξε. Είναι ντροπαλή. Για πες μου τώρα, πώς πέρασες? Γενικά ήταν μια πάρα πολύ όμορφη εμπειρία. Ήθελα να το κάνω αυτό. Ζήλευα και εγώ τις κοπέλες που έλειπα στη τηλεόραση και τρέχανε πάνω κάτω. Μητσιόζα. Μ' άρεσε πάρα πολύ. Θα ήθελα να το ξανακάνω στο μέλλον. Ήταν τέλεια. Έχεις ελπίδες να κερδίσεις? Θέλω να ελπίζω ότι θα είμαι η νικήτρια. Το χάρηκα πάρα πολύ και ελπίζω να πάνε όλα καλά. Τέλεια. Πιες μια γουλιά και επιστρέφουμε. Για να δούμε τι λένε για σένα τα κορίτσια στο πλατό. Κορίτσια, εμένα μου άρεσε πάρα πολύ το ολόσωμο το σορτσάκι με τη δαντέλα που είχε και μπροστά και λίγο πίσω. Και εμένα μου άρεσε πάρα πολύ, αλλά θα προτιμούσα το σορτσάκι λίγο πιο φαρδί. Συμφωνώ μαζί σου. Πιστεύω ότι είναι πολύ κολλητό και θα τη διαφάνιζε. Εντάξει, θα ήταν πιο άνετο νομίζω άμα ήταν λίγο πιο φαρδούτσικο. Και επίσης μου άρεσε και πάρα πολύ το φορεματάκι με τον ένα νόμο. Που ήταν μπροστά σαν φάκελο. Ναι, το ασύμετρο. Ναι, το ασύμετρο. Ήταν πάρα πολύ ωραίο. Νομίζω ότι ήταν από αυτά που τους πηγαίνανε περισσότερο. Ναι, ήταν ωραίο. Ήταν πάρα πολύ ωραίο φορματάκι. Ναι. Αν και δεν μου αρέσουν τα σύμμετρα, αυτό ήταν φοβερό. Η Νικόλ τα πρόλαβε όλα. Ρούχα, παπούτσια και αξεσουάρ. Και τώρα είναι έτοιμη να κάνει μαλλί και μακιγιάζ στο καμαρίνι του Shopping Star. Διάλεξε αυτά που θέλεις. Και τώρα ήρθε η ώρα να γίνω μια κουκλάρα. Oh.
Αρχικά θα πιάσω το μαλλιά μου για να μην με εμποδίζουν την ώρα που θα βάφουμε. Πιάνει και τα μαλάκια τη. Ναι. Να με εκτενοχλούν, μπράβο. Τέλεια. Η άγγελη του Τσάρλι. Και ξεκινάω πρώτα με το make-up. Απλώνω στο χέρι μου. Ναι. Ρε κορίτσια, δεν έχετε βάλει καμία ενυδατική. Ναι. Μόνο ναι. Εγώ. Μόνο εσύ. Παράπονο το έχω. Εγώ το ξέχασα. Αν έχει πάρει επιδερμίδα, δεν βάζει και ενυδατική. Δεν προλαβαίνει να κάτσει. Βάζει λίγο, βάζει. Με τι συνεχίζουμε? Σε τσίπησε κάτι? Έπειτα θα βάλω μολύβι στα μάτια μου για να τονίσω λίγο το βλέμμα. Πώς πάει το βλέμμα? Πολύ ωραία. Της πηγαίνει το μαύρο μολύβι. Σε μένα το στυλό. Όλο γράφω και σβήνω χρέη. Βάζω ελάχιστα, δεν θέλω να είναι πολύ έντονο. Και συνεχίζω με τη μάσκαρα. Για να δούμε. Χέρι αλφάδι. Δεν βάζεις σκιά. Δεν ξέρω, θα δούμε. Μπορεί να βάλει μετά. Μπορεί. Ναι. Μετά από τη μάσκαρα σκιά. Μπορεί να βάλει την πρώτη στρώση μάσκαρα. Τις έχεις τρελάνει, Νικόλ. Νομίζω είμαι έτοιμη. Συνεχίζω με το ρούζ σε τερακότα. Για να δούμε. Ωραία η τερακότα που έβαλε. Ναι. Και με το δέρμα της. Είναι πολύ ωραία. Ταιριάζει αλλά... πολύ. Ναι, ναι. Σωστή επιλογή, μπράβο. Και αυτό κάνει γενικά. Mm-hmm. Βάζει ρούζ τερακότα. Ναι. Τη διάβασες. Δεν θέλω πολύ. Κάνε μου μια περιγραφή. Βάζω λίγο highlighter. Να δώσω λίγο λάμψη. Α, ωραίο είναι αυτό, μ' αρέσει. Ναι. Πολύ ωραίο. Μ' αρέσει αυτή η λάμψη. Mm-hmm. Έπειτα. Έπειτα θα βάλω το περίγραμμα στα χείλη μου για να μπει μετά πιο σταθερά το κραγιόν. Λογικό, για να δούμε. Κράτα κόντρα. Πολύ ωραία επιλογή του μολυβιού. Τι χρώμα είναι? Έχω διαλέξει ροζ χρώμα. Ένα τσακ πιο έντονο από αυτό που συνηθίζω να βάζω για να είναι λίγο πιο έντονο σήμερα που είναι Παρασκευή. Έχεις μια ιδιαίτερη σχέση με την Παρασκευή πάντως. Δεν με ενοχλεί η τερακότα, είναι ωραία. Και η κότα της ωραία πηγαίνει. Είναι. Ναι, της πηγαίνει. Εγώ το αγαπάω τώρα, ναι. Στο καραγιόν και την τερακότα. Ναι, και μια χαρά. Και εγώ. Πόσο χρόνο έχω? 12 λεπτά και 28 δεύτερα. Έχει πολύ χρόνο, δεν έχει πρόβλημα. Ναι, μπορεί να οι θέλει να κάνει. Οι μικρές είναι γρήγορες. Ναι. Νομίζω πως από το μακιάζ είμαι έτοιμη. Μπράβο, κορίτσι μου, πολύ όμορφη. Είναι πολύ φρέσκια. Νικόλ, να μου δίνεις λίγο το χρόνο σου να προλάβω τα αξεσουάρ. Θα χτενίσω λίγο τα μαλλιά μου. Λες να τα μπλέξεις, όπως έκανε στο σπίτι της. Για βραδινό. Εγώ πιστεύω μπουκλάκι. Βλέπω πρέπει την ισιωτική, για να δούμε. Δεν νομίζω, για βραδινό. Τα ισιώνει, κορίτσια. Θα τα ισιώσει απλά. Τα ισιώνει. Ναι. Νικόλ, τα ισιώνεις? Τα ισιώσε. Και τώρα θα τα πιάσω. Α! Με ένα λαστιχάκι. Λαστιχάκι. Πολύ ωραία, αυτό που έπρεπε για μένα. Να ισιώσεις το μαλλί της. Να τα μαζέψει σε μία ψηλή κοτσίδα. Μου αρέσει πολύ. Και τα πιάνω. Βέβαια, εγώ με το μαλλί της πάνω, ναι, αν κάνει βραδινή εμφάνιση, τέρμα ψηλά. Θα ήθελα ένα μακιγιάζ στο μάτι λίγο πιο έντονο. Την έβαλε στο μάτι, Κατερίνα. Εγώ ξέρετε τι θέλω. Υψηλή. Να βάλω ένα τσιμπιδάκι και να περάσει το λαστιχάκι. Με μάθατε πια. Θα καλύψω το λαστιχάκι. Ναι. Για να μην φαίνεται. Ντροπή είναι. Μπράβο σου, κούκλα μου. Πολύ όμορφη. Τέλεια, τέλεια. Θα τη ματιάσεις. Και τι άλλο κάνεις? Και βάζω τώρα και τσιμπιδάκι για να είναι πιο σταθερό και ολοκληρωμένο. Σαν τη γέφυρα Ρίο Αντίριο. Θα βάλω λίγη λακ για να είναι πιο σταθερά. Για να δούμε.
και τις έχουν φύγει κάποιες τριχούλες από κάτω. Ναι, είναι δύσκολο να το καταλάβεις αυτό. Ναι. Διάνα, εσύ το ξέρεις που το έχεις φτιάξει. Και είμαι έτοιμη. Πολύ γλυκιά. Αλλά ήθελα πούδρα. Είδες, γυάλισε, βλέπεις. Όντως δεν έβαλε. Έχεις δίκιο, Κατερίνα. Είμαι όλη τη νύχτα χωρίς πούδρα. Πώς ζεις. Απλό μακιγιάζ. Μ' αρέσει που δεν έκανες υπερβολές. Το κράτησε πολύ φυσικό επίπεδο και μ' αρέσει πάρα πολύ και το απλό, λιτό, κοριτσίστικο κατσιδάκι σου. Μπράβο. Η Νικόλ βάφτηκε, εκτενίστηκε και είναι έτοιμη για πασαρέλα. Ήρθε και η δική μου σειρά να ανέβω στην πασαρέλα. Είμαι πολύ χαρούμενη και πολύ αισιόδοξη. Ελπίζω όλοι να πάνε καλά. Ανυπομονώ να δω τα κορίτσια μου. Και αυτά νομίζω το ίδιο ανυπομονούν. Και έρχονται όλες ντυμένες στα λευκά. Παναγιά μου, λες και είμαι στον παράδεισο και περιμένουμε τον Άγιο Πέτρο. Κοίτα εδώ, η Λευκή Συμφωνία. Άντε Νικόλ, σε περιμένουμε. Α, πολύ καλύτερα από τον Άγιο Πέτρο. Είδες πως πάει το λευκό στις νοσηλεύτριες. Μη φεύγεις, γυρνά πίσω. Έξω ντέρτια και καημή. Είναι κορίτσι του γλεντιού και δεν υπολογίζει. Τελικά το τατουάζ τι είναι, τρίλιζα. Επέλεξε τελικά τη φόρμα που από την πρώτη στιγμή που την έβαλες φαινόταν θα την πάρεις, απλά δεν ήθελα να το πιστέψω γιατί είναι πολύ στενή στο κάτω μέρος. Μου γύρισες και τα ρεβέρ που αυτό είναι πολύ παλιωμοδίτικο και δεν πάει τόσο πολύ σε αυτό το ρούχο. Είναι ωραίο όμως το total white το οποίο έχεις δημιουργήσει, δηλαδή και το τσαντάκι αλλά και τα παπούτσια είναι πάρα πολύ όμορφα. Επίσης, μου αρέσουν πολύ και τα σκουλαρίκια και τον κεφάλι σου ολόσωστο. Πολύ ωραία η κοτσίδα και πολύ ωραίο το μακιγιάζ. Αυτή η φόρμα θεωρώ ότι σε μεγαλώνει και ότι αν ήταν πιο φαρδιά στο κάτω μέρος, ήταν πιο κοριτσίστη και πιο φίνη. Η Νικόλ δεν σταματάει να χορεύει. Και εμείς να τη θαυμάζουμε. Για πες μου τώρα, τι ψώνησες εκεί πάνω. Ήταν πολύ ωραία αυτή η εμπειρία. Θα ήθελα να το ξανακάνω στο μέλλον. Πιο επαγγελματικά. Το διασκέδαψα και ελπίζω να το διασκέδασα και τα κορίτσια όσο εγώ. Για να δούμε πώς αξόδεψε η Νικόλ στα ψώνια της. Για την ολόσωμη φόρμα πλήρωσε 45 ευρώ, για τα πέδιλα 79, η τσάντα κόστησε 49, το βραχιόλι 25 και τα σκουλαρίκια άλλα 25 ευρώ. Συνολικά δηλαδή ξόδεψε 223 ευρώ και της έμειναν 167, αφού κέρδισε 40 ευρώ στο παιχνίδι του φακέλου. Νικόλ μου, είσαι μία κούκλα. Το σύνολο που φοράς είναι από αυτά που ήθελα να φορέσεις. Δεν ήθελα βέβαια να κάνεις ένα total white look, αλλά δεν με χαλάνε τα αξεσουάρ. Έτσι όπως είχε πιάσει τα μαλάκια της και όπως είναι μπροστά η φόρμα, θεωρώ ότι ένα κρεμαστό σκουλαρίκι θα πήγαινε πιο πολύ με το σύνολο. Το μακιγιάζου είναι πάρα πολύ ωραίο, απλά θα ήθελα πούδρα, γιατί κατά τη διάρκεια της νύχτας θα γυαλίσεις. Δεν έχω βάλει ποτέ μου πούδρα, οπότε θεώρησα καλύτερα να μην βάλω κάποιο προϊόν που δεν το έχω ξαναχρησιμοποιήσει, για να μην κάνω κάποιο λάθος. Θα ήθελα να προτιμήσεις ένα τσαντάκι χωρίς να έχει αλυσίδα. Κατά τα άλλα, είσαι μια κούκλα. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ για τα καλά σου λόγια. Νικόλ μου, το κεφάλι σου μου αρέσει πάρα πολύ. Αναδεικνύει τη φρεσκάδα του προσώπου σου. Η φόρμα, όταν την είδα στις επιλογές σου, μου φάνηκε ότι δεν θα σου πήγαινε. Αλλά τώρα που τη βλέπω πάνω σου, στρώνει μια χαρά, είναι πολύ ωραία. Δεν ξέρω το μπέζ που έχει μέσα η φόρμα, αν είναι μέσα στο θέμα ή αν δεν ενοχλεί καθόλου. Η αλήθεια είναι ότι στην αρχή είχα κι εγώ αυτόν τον ενδιασμό. Αλλά μετά σκέφτηκα ότι είναι στο δέρματος, οπότε στην ουσία είναι για να καλύπτει και να μην φαίνεται υπερβολικό το μπούστο. Και δεν θεώρησα ότι θα χαλάσει το όλο μου το σύνολο. Για παπούτσια θα προτιμούσα τα πρώτα παπούτσια, αλλά και αυτά είναι μια χαρά αφού τα υποστηρίζεις. Προτιμώ τα πιο απλά παπούτσια και τα πέδιλα που φόρεσε η Νικόλ μου φάνηκαν ότι τα τρούξ ήταν ιδιαίτερα έντονα, χρυσά, μικρά βέβαια, αλλά το χρώμα τους ήταν έντονο και πάνω στο άσπρο δεν μου άρεσε. Γλυκιά μου Νικόλ, συγχαρητήρια. Μου αρέσει πάρα πολύ το ντυσιμό σου, κολακεύει το σώμα σου. Θα ήθελα όμως να βάλεις λίγο χρώμα. Τα ματάκια σου θα ήθελα να τα βάψεις. Γενικά δεν συνηθίζω να βάφομαι, οπότε προτιμώ να είμαι πολύ απλή.
δεν ήθελα να κάνω υπερπαραγωγές και υπερβολές ούτε στο μάτι ούτε τίποτα. Κατά τα άλλα, το ομαλί σου μου αρέσει πάρα πολύ που το έχεις πιάσει πάνω. Θα ήθελα κι εγώ κρεμαστά σκουλαρίκια. Κατά τα άλλα, είσαι μια κουκλίτσα. Μπράβο. Η Νικόλ ήταν μέσα στο θέμα της εβδομάδας, αλλά θεωρώ ότι το σύνολο που επέλεξε τη διέγραφε. Γεια σου, Νικόλ μου. Είσαι πάρα πολύ όμορφη, αγάπη μου. Μου αρέσουν τα μαλάκια σου, που είναι ψηλή κοτσίδα. Μου αρέσει το μακιά σου. Ήθελα κι εγώ λίγο χρωματάκι στα ματάκια σου. Το ντύσιμό σου είναι τέλειο. Η φόρμα είναι πάρα πολύ όμορφη. Το τσαντάκι στην αρχή δεν μου άρεσε, αλλά τώρα που το βλέπω από κοντά είναι πάρα πολύ ωραίο και ταιριάζει. Τα παπουτσάκια είναι όμορφα, μου αρέσουν. Το μόνο που με ανησυχεί σε όλο το ντύσιμο και εμένα είναι το μπες το ντυχτάκι μπροστά, μήπως θεωρηθεί εκτός θέματος. Κατά τα άλλα είσαι κουκλάρα. Η Διάνα θεωρώ θα μου βάλει ένα 8, επειδή σε γενικές γραμμές της άρεσε πάρα πολύ το σύνολό μου και δεν θεωρώ πως θα μου αφαιρέσει πάρα πολλούς βαθμούς από το διχτάκι. Η ολόσωμη φόρμα που φόρεσε η Νικόλ είναι πάρα πολύ όμορφη, τη κάνει πάρα πολύ σεξι, ταιριάζει απόλυτα στην ηλικία της και της πηγαίνει αρκετά. Πρώτη θα βαθμολογήσει η Κατερίνα, στην οποία δεν άρεσαν τα σκουλαρίκια, είχε ενστάσεις για το μακιγιάζ και για την τσάντα. Στη Νικόλ έβαλα 7, γιατί στο μακιγιάζ έλειπε η πούδρα, η τσάντα της δεν μου άρεσε γιατί είχε το αλυσιδάκι και προτιμούσα κρεμαστά σκουλαρίκια. Επόμενη Κωνσταντίνα, που δεν τρελάθηκε με τη φόρμα, ούτε με τα πέδιλα. Στη Νικόλ έβαλα 7, μου άρεσε, ήταν λαμπερή με τη φόρμα της. Έχω έναν ενδιασμό σε σχέση με τον μπέζ που είχε μπροστά η φόρμα και θα προτιμούσα άλλα παπούτσια. Τρίτη θα κρίνει την Νικόλ η Σοφία, που θα ήθελε πιο έντονο μακιγιάζ, είχε θετικά σχόλια για το χτένισμα και πιστεύει ότι το σύνολο διέγραφε τη συμπαίκτριά της. Την Νικόλ έβαλα 6. Ήταν πάρα πολύ όμορφη, αλλά θα ήθελα διαφορετικά σκουλαρίκια, λίγο χρώμα στο σύνολό της, η φόρμα να μην διαγραφεί πάνω της και λίγο πιο έντονο μακιγιάζ. Λίγα πράγματα. Και τελευταία η Ντιάνα, που είπε ναι σε τσάντα και παπούτσια και βρήκε αρκετά σεξι τη φόρμα. Την Νικόλ έβαλα 8, μου αρέσει το σύνολό της, έκανε μια πολύ καλή προσπάθεια. Οχτάρι σου βάλε βρέ, χαμογέλα λίγο. Μια χαρά τα πήγε η Νικόλ, αφού με μέσο όρο 7 στα 10 διατηρεί αρκετές ελπίδες για να κερδίσει τον τίτλο της Shopping Star της εβδομάδας. Η αγωνία κορυφώνεται, καθώς σε πολύ λίγο η Βίκη Καγιά θα ανακοινώσει τη δική της βαθμολογία και συνεπώς και την νικήτρια, ενώ αμέσως τώρα θα δώσει χρήσιμες στυλιστικές συμβουλές. Για ένα ultra chic πρωινό look με λευκά, επιλέξτε λευκά γυαλιά, μια λευκή τσάντα και λευκά sneakers. Απογειώνουν το look σας γιατί το φρεσκάρουν και δίνουν μια μοντέρνα διάθεση που διαρκεί για πάντα. Μην ξεχνιόμαστε, έχουμε και μια ψηφοφορία να τρέχει. Δείτε ξανά τις επιλογές των κοριτσιών μας και αποφασίστε τώρα. Ποια από τις 5 υποψήφιες είναι η δική σας αγαπημένη, πείτε μας τη γνώμη σας και διεκδικήστε ένα σετ καλλιτικών. Μπορείτε να συμμετέχετε στην κλήρωση συμπληρώνοντας τη φόρμα που θα βρείτε στο my.star.gr. Προς το παρόν όμως, πάμε να υποδεχτούμε τη Βίκη Καγιά και σε λίγο θα μάθουμε τη δική σας αγαπημένη υποψήφια. Κορίτσια, υποδεχτείτε τη Βίκη Καγιά. Γεια σας, καλοκαιρινά κορίτσια στα λευκά! Γεια σου, Βίκη! Αχ, τι ωραία μελωδία στα αυτιά μου, συγχρονισμένες από τις λίγες φορές. Μπράβο σας! Κατερίνα, σου πάει πάρα πολύ αυτή η παντελόνα. Παρόλο που έχεις ένα πολύ συντηρητικό έτσι δικηγορίστικο look και καλά κάνεις γιατί είναι η δουλειά σου, αυτή η παντελόνα είναι αυτό το νέο μοντέρνο παντελόνι που προκύπτει στη μόδα και είναι και πάρα πολύ cool. Μ' αρέσει λοιπόν που είναι φαρδί και μ' αρέσει που έχει αυτή την καφέ κοκάλινη λεπτομέρεια στη ζώνη, την αγκράφα. Γιατί το κατεβάζει σε λίγο πιο έτσι απογευματινά επίπεδα που το ήθελες κι εσύ. Όμως το σακάκι που έχεις επιλέξει με τους συστονισμένους ώμους, που είναι καλοραμένο και έχει πολύ ωραίο look ύφασμα, δίνει αυτή την αρχοντιά που χρειάζεσαι για να πείσεις στο meeting ότι αυτό που λέω εγώ θα γίνει. Ευχαριστώ πολύ. Ωραία ήσυχα μαλλιά, όπως πρέπει με λίγο όγκο μπροστά για να δίνουν έτσι λίγο δυναμισμό. Μ' αρέσει το μακιγιάζ και πολύ ωραία και τα καφέ αξεσουάρ. Ευχαριστώ τη Βίκη για τα σχόλιά της. Ό,τι λέει είναι μάθημα για όλες τις γυναίκες. Εμένα με βοήθησαν πάρα πολύ τα σχόλια που μου έκανε και θα ακολουθήσω τις συμβουλές της. Κωνσταντίνα,
Μου αρέσει που φόρεσες λινά. Βέβαια, όταν τα είδα στο μαγαζί, ήμουνα σίγουρη θα πάρεις το λινό. Γιατί είναι αυτό που πρεσβεύεις, αυτό το πολύ αέρινο, το διαφορετικό, το εναλλακτικό. Φαντάζομαι σ' αρέσει και το θέατρο. Βέβαια. Σ' αρέσουν οι τέχνες. Φαίνεται αυτό το πράγμα. Και πραγματικά χάρηκα που έβαλες πάνω σου κάτι το οποίο έχει το χαρακτήρα σου, αλλά έβαλες και ένα πέδιλο το οποίο είναι και λίγο πιο. Το cool. Λατρεύω. Ναι, είναι πάρα πολύ ωραίο. Αυτό που δεν θα έβαζε είναι η ζώνη. Γιατί η παντελόνα έχει μια υπέροχη σφιγμένη μέση από λάστιχο που αυτό του δίνει στυλ. Τα λευκά σου πάνε υπέροχα. Δεν προλάβαμε όμως τσάντα και κόσμηματα, δεν πειράζει. Συμφωνώ για τη ζώνη, αν και τη χρησιμοποίησε σαν το μοναδικό αξεσουάρ που μπορούσα να πάρω από το μαγαζί. Και θεωρώ από την άλλη ότι με τη ζώνη γίνεται πιο κομψό. Σοφία, εσύ δεν είσαι θεά μόνο στο έξω, είσαι και στο μέσα. Γιατί έχεις μια προσωπικότητα που κερδίζει τους άλλους, που δεν χρειάζεται απαραίτητα να δουν τι φοράς και να κάνουν breakdown στο στυλ σου. Βέβαια, χαίρομαι που ντύνεσαι αρμονικά. Και αυτό είναι πολύ καλό. Γιατί η αρμονία και η ισορροπία στο στυλ είναι κάτι που μας κάνει να φαινόμαστε ακόμα πιο όμορφες. Λοιπόν, τα σκουλαρίκια σου είναι looks, βραδινά, πάρα πολύ ωραία. Μαλλί, make-up, ό,τι πρέπει για βράδυ. Μ' αρέσει το φανελάκι που έχει και ωραίο μήκος και κατεβαίνει, αλλά μου διάλεξε ένα παντελόνι που το έχει κάνει κολάν. Είναι πάρα πολύ στενό. Θα ήθελα να είναι λίγο πιο cool, λίγο πιο loose. Η tunic δεν είναι πολύ καλή επιλογή. Θα προτιμούσα ή να είσαι χωρίς τίποτα ή να βάλεις ένα σακάκι, κάτι λίγο πιο. Ένα πατρόν λίγο πιο συγκεκριμένο, γιατί μου κάνει λίγο θάλασσα, μαγιό. Ωραία τα χρυσά αξεσουάρ. Είναι πολύ βραδινά και έχουν αναβαθμίσει ένα απλό λευκό σύνολο σε βράδυ. Τα σχόλια της Βίκης δεν με στεναχώρησαν. Ήταν απλά μία κριτική. Είχε δίκιο για το παντελόνι. Εγώ δεν φοράω όμως φαρδιά παντελόνια. Όντως η tunic είναι πρωινή. Θα μπορούσα να πάρω ένα σακάκι, αλλά επειδή οι δύο προηγούμενες παίκτρες πήραν σακάκι, είπα να μην προτιμήσω το ίδιο. Διάνα μου, είσαι μια κούκλα με αυτό το σομιζιέ και παρόλο που λες «Α, θα κάνει νοσοκόμα», δεν κάνει καθόλου νοσοκόμα. Είναι πολύ φίνο. Ναι. Εγώ θα άφηνα και ένα κουμπάκι ανοιχτό και μπορεί και ένα δεύτερο. Μ' αρέσει πάρα πολύ τα μαλλιά σου πλην τα τουφάκια, γιατί όταν έχεις μακρύ μαλλί δεν μπορείς να αφήνεις τουφάκια, πρέπει να είναι κάπου εδώ τα τουφάκια. Τα σκουλαρίκια, παρόλο που δεν μου άρεσε το τα είδα, μια χαρά ταιριάζουν με το όλο σύνολο. Mm-hmm. Πολύ ωραία τα βραχιολάκια, τα πέδιλα και το κλάτς. Γενικά έχεις κάνει ένα πολύ ωραίο βραδινό look. Μπράβο. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη με τα σχόλια της Βίκης. Το μόνο αρνητικό που βρήκε ήταν τα δύο τσουλουφάκια από τα μαλλιά μου. Okay, από εδώ και πέρα τα μαζεύω. Νικόλ, έκανες μια καλή προσπάθεια με το Tall White, αλλά έχεις μια μανία να θες να μεγαλώνεις. Όλα τα κορίτσια στην ηλικία σου έχετε αυτή τη μανία. Φιλική συμβουλή, μην βιάζεστε, μια φορά είστε 19, μετά ψάχνεις να βρεις τρόπους να μην μεγαλώνεις. Αυτό. Σου πάει πολύ, είναι πολύ αμπιγέρα, το βρίσκω πάρα πολύ στενό κάτω και μαρκάρι. Και αυτό δεν το θέλουμε ποτέ κανείς μας. Είτε είσαι 15, είτε είσαι 55. Σε κάθε περίπτωση όμως έκανες πολύ ωραία που έχεις ήσυχα μαλλιά και make-up και έκανες πολύ ωραία που πήρες λευκά αξεσουάρ. Το έχεις κάνει πολύ. Λίγο πιο μονόχρωμο και είναι πιο σωστό. Δέχομαι την κριτική της Βίκης, καθώς είναι πιο έμπειρη πάνω σε αυτό το θέμα. Θα σεβαστώ τα σχόλιά της και θα φροντίσω να διορθώσω κάποια λάθη. Ήρθε η ώρα, κορίτσια! Να δούμε την τελική κατάταξη και βαθμολογία. Τι λέτε? Λέτε? Βεβαίως. Πάμε. Πριν το κάνουμε αυτό, πάμε να δούμε ποια είναι η δική σας αγαπημένη shopping star για αυτή την εβδομάδα. Στην πέμπτη θέση, με βαθμολογία 6 στα 10 είναι... Είναι η Κωνσταντίνα. Στη λεπτή μου Κωνσταντίνα θα έβαζε 7, όμως δεν προλάβαμε τα αξεσουάρ, οπότε 6. Της πάει πάρα πάρα πολύ το λευκό και επέλεξε μια υπέροχη παντελόνα με λάστιχο, λινί και κροπ. Δεν χρειαζόταν η ζώνη. Ωραίο το φανελάκι από μέσα και πάρα πολύ όμορφα τα πεδιλάκια. Επίσης θα ήθελα λίγο πιο ζωντανό χρώμα στα χυλάκια. Με το 6 της Βίκης, η τελική βαθμολογία της Κωνσταντίνας διαμορφώθηκε σε 6 στα 10 και έτσι βρέθηκε στην 5η θέση. Αν έλεγα ότι χάρηκα, θα ήταν και ψέματα, αλλά όχι και στενοχωρήθηκα. Ένα παιχνίδι είναι. Εντάξει. Τι να κάνουμε. Στην τέταρτη θέση, με βαθμολογία 6,62 στα 10 είναι... Είναι η Σοφία. Στη Σοφία μου βάζω 6. Δεν πετύχαμε ακριβώς αυτό που είχαμε ως ζητούμενο αυτή την εβδομάδα, γιατί είναι με Total White, αλλά θα πρέπει να είμαστε και κομψές μέσα σε αυτό. Το φανελάκι είναι ωραίο και μου αρέσει και το μήκος. Βέβαια, το παντελόνι είναι τόσο στενό που δημιουργεί την αίσθηση του κολάν.
Τα πέντυλα είναι πάρα πολύ χοντροκομμένα με υπερβολικές πλατφόρμες που δεν θεωρώ ότι κολακεύουν ιδιαίτερα. Το τσαντάκι είναι ok, παρόλο που είναι κλασικό και το βλέπουμε παντού. Τα σκουλαρίκια πάρα πολύ ωραία, make-up και μαλλιά πετυχημένα. Μπράβο. Με το εξάρι της Βίκης, η τελική βαθμολογία της Σοφίας διαμορφώθηκε σε 6,62 στα 10 και έτσι βρέθηκε στην τέταρτη θέση. Είμαι στην τέταρτη θέση, δεν συνεχωριέμαι καθόλου. Πέρασα πάρα πολύ ωραία, μακάρι να ξενερχόμουν. Αυτή την εβδομάδα ήμουν άρρωστη, αλλά όλοι εδώ πέρα με πρόσεξαν και με αγάπησαν. Περαστικά! Ευχαριστώ πολύ. Θα μου λείψετε. Στην τρίτη θέση, με βαθμολογία 7 στα 10 είναι... Είναι η Νικόλ. Στην Νικόλ βάζω 7. Έκανε ένα πολύ όμορφο total look για βραδινή έξοδο με πολύ σωστό κεφάλι. Όμως το ρούχο το οποίο επέλεξε είναι λίγο στενό, την μαρκάρει και θεωρώ ότι την αδικεί ιδιαίτερα στο κάτω μέρος. Τώρα, όσον αφορά το πάνω μέρος, είναι ωραίο το κόψιμο και η ζώνη, αλλά γενικά, σαν συνολική εντύπωση, κάπως χάνει το look της. Ευτυχώς το σέταρε με πολύ σωστά λευκά αξεσουάρ και αυτό του έδωσε έτσι ένα upgrade. Με το επτάρι της Βίκης, η τελική βαθμολογία της Νικόλ διαμορφώθηκε σε 7 στα 10 και έτσι κατέκτησε την τρίτη θέση. Μια χαρά, είμαι πολύ ικανοποιημένη. Εξάλλου δεν περίμενα ούτε ότι θα είμαι νικήτρια, ούτε ότι θα είμαι τελευταία. Είμαι πολύ ευχαριστημένη, ευχαριστώ πάρα πολύ τα κορίτσια, πέρασα τέλεια. Άρα η νικήτρια του Shopping Star είναι η Κατερίνα ή η Διάνα. Η Διάνα ή η Κατερίνα. Έτοιμες? Πανέτοιμες. Έτοιμες. Η νικήτρια του Shopping Star με βαθμολογία 8 στα 10 είναι... Αδελίνα. Η δικηγορίνα, η Κατερίνα! Μπράβο, Κατερίνα! Συγχαρητήρια! Μπράβο, Κατερινάκι μου! Ευχαριστώ. Στη δεύτερη θέση έχουμε τη Διάνα με 7,5. Συγχαρητήρια. Ευχαριστώ πολύ. Εδώ! Για πες! Ευχαριστώ πάρα πολύ, Δίκη μου. Με ευχαριστήσεις και τις συμπαικτριές. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Γιατί σε βαθμολόγησαν πάρα πολύ ψηλά και αυτές. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Το απόλαυσα όλη την εβδομάδα. Θα μου λείψετε. Στη Διάνα βάζω 8. Υπέροχη επιλογή σε μεζιέ. Ασύμετρο που της πάει πάρα πολύ και πολύ ωραίο στενεμένο στη μέση. Ωραίο το μισοφόρι και από μέσα. Μ' αρέσουν πάρα πολύ τα χρυσά αξεσουάρ, χρυσά και μαύρα για την ακρίβεια τα πέδιλα. Και πολύ ωραίο και το κλατς. Τα μαλλιά έτσι και έτσι, γιατί αφήσαμε τις τουφίτσες, οι οποίες δεν είναι πολύ κομψές, γιατί είναι πολύ μακριές. Ωραίο το μακιγιάζ, τα σκουλαρίκια είναι ok, παρόλο που δεν είναι τα αγαπημένα μου. Μια χαρά. Μπράβο σε Ντιάννα. Πιστεύω. Τι? Ότι η Κατερίνα δεν έπρεπε να κερδίσει το Shopping Star. Νομίζω ότι δεν μας ψήφισε σωστά. Μπορεί να είμαι και λάθος, δεν ξέρω. Έλα, μη στενοχωριέσαι. Okay, ένα παιχνίδι είναι. Απλά με ενοχλεί η αδικία. Στη δικηγορίνα της παρέας, την Κατερίνα, βάζω 9. Υπέροχα μαλλιά, με πάρα πολύ ωραία αισθητική, καθαρά και πολύ πολύ φίνα. Μ' αρέσει το μακιγιάζ, έντονο μάτι και έντονα χείλη για μια απογευματινή δυναμική συνάντηση. Πολύ ωραίο το blazer με ωραίους τονισμένους ώμους. Μ' αρέσει από μέσα το top, το οποίο έχει και τη σούρα, δένει και πίσω. Υπέροχη επιλογή, ψηλόμεση παντελόνα με πολύ ωραία ζώνη, η οποία έχει και πολύ ωραία κοκάλινη αγκράφα. Ωραίες οι πιέτες, πέφτει τέλεια στο σώμα και έχει πολύ πολύ σωστό μήκος. Τέλεια ιδέα, η καφέ tote bag που το κάνει πιο μαλακό, το κατεβάζει σε πρωινά απογευματινά επίπεδα και του πάει πάρα πολύ. Ωραία και τα παιδιλάκια, μπράβο σου, πολύ ωραία δουλειά. Shopping Star της εβδομάδας η Κατερίνα με τελική βαθμολογία 8 στα 10 και 9 από τη Βίκη. Δεύτερη Ντιάνα με 7,5 στα 10, τρίτη Νικόλ με 7, τέταρτη Σοφία με 6,62 και πέμπτη Κωνσταντίνα με 6 στα 10. Διάνα, πώς κοιτάς έτσι? Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη που είμαι νικήτρια του Shopping Star. Δεν το περίμενα. Ούτε γιατί οι άλλες. Οι κοπέλες ήταν πολύ όμορφες, είχαν το στυλ τους και είμαι τρισευτυχισμένη. Αυτό το φιλί θέλω να δω. Oh, πάγος. Η Ντιάνα μου άρεσε πάρα πολύ.
αλλά δεν πίστευα ότι θα είναι στη δεύτερη θέση. Είχα και άλλες κοπέλες στο μυαλό μου που θα μπορούσαν να είναι οι νικήτριες, τη Νικόλ ή τη Σοφία. Θεωρώ πως η Κατερίνα δεν άξιζε την πρώτη θέση. Κατινάς. Καλύτερο ντύσιμο είχε η Ντιάνα. Κι άλλο δώρο από το Shopping Star. Και είναι και από τα αγαπημένα μου προϊόντα. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε και όλους εσάς που είστε πάντα μαζί μας. Πιστοί οδηπόροι της μόδας και την αγαπάτε όσο και εμείς. Αν θέλετε κι εσείς λίγη από αυτή τη μαγεία στη ζωή σας, δηλώστε συμμετοχή τώρα στο Shopping Star. Δεν είναι δύσκολο. Καλό Σαββατοκύριακο και επανερχόμαστε Δευτέρα με νέο hot θέμα και νέα Shopping Star. Γεια σας!